επίθεση ο Μακροβοσελή, τα καταφέρνει, παίρνει στην περιοχή, περνά από τον Γιωργαλίδη, πέφτει και έχουμε πέναλτι για την ΑΕΚ. Σφυρίζει τώρα ο κύριος Τσαγκάρης, Ατόρνο, η μπάλα αποκρούεται από τον Γιωργαλίδη του Ζλόκαρ, βγαίνει μπάλα μπροστά στην περιοχή ο Λουαφόρ, κάνει παράλληλη παλιά, μεγάλη ευκαιρία και γκολ τώρα από τον Ατόρνο. Η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ στο 8ο λεπτό. Στα Θεσσαλονεύτης, κάνει μια καλή παλιά, να η κεφαλιά και γκολ. 1-1, ισοφαρίζει η Ομόνια με τον Οκά της ΑΕΚ στη μέσα γραμμή. Να δούμε μια μεγάλη παλιά τώρα για τον Οκά, κάνει κεφαλιά προς την εστία, γκολ! Εξαιρετικό τέρμα από τον Οκά στο 31ο λεπτό. Περιμένει τον Τικουμάνα να πάρει θέση αριστερά, του πετά την μπάλα, βγαίνει η σέντρα, μεγάλη ευκαιρία για τον γκολ, το κάνει ο Οκάς χατρίκ. Παλιά από τον Τούρο, Χριστοφή καλυπτόταν και έχει την ευκαιρία να μπει στην περιοχή, το κάνει, Χριστοφή, παράλληλη παλιά, γκολ από τον Τικουμάνα, 1-4, Ατόρνο πρόλαβε, δίνει μέσα, ευκαιρία για την ΑΕΚ να βάλει γκολ, το σημειώνει ο Λουαφόρ, 4-2 στο 88ο λεπτό. Χριστοφή, είναι για τον Κλέιτον, πέφτει στο έδαφος ο Κλέιτον, πέναλτι. Ο Κλέιτον εκτελεί το πέναλτι στα δίκτυα, παρά την προσπάθεια του Μαγέπη. Ο Μπαρτών αντί να μαρκάρει σήκωσε χέρια και κάτι ζητούσε. Μιροσάβλεβιτς, τώρα γκολ. 1-0 το ΑΠΟΕΛ. Αν υπάρχει δικαιοσύνη στο ποδόσφαιρο, τότε με το τελικό αποτέλεσμα του αγώνα ΑΠΟΕΛ Ανόρθωσης έχει απονεμηθεί δικαιοσύνη. Νομίζω είναι πασιφανές ότι ήταν δίκαιο το αποτέλεσμα. Ήταν μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση από πλευράς των παιχτών μας και της ομάδας μας. Νομίζω ότι σε όλη τη διάρκεια του αγώνα είμαστε πιο καλοί από την Ανόρθωση. Δεν απειληθήκαμε καθόλου, αν θυμάμαι καλά. Ο ΑΠΟΕΛ της φετινής χρονιάς αναδεικνύεται ως τώρα το απόλυτο αφεντικό στα παιχνίδια ντέρπι, αφού νίκησε όλους τους μυστήρες για την κατάκτηση του τίτλου. Μέσα στη έδρα μας είμαστε πολύ δυνατοί και αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Και εκτός έδρας πρέπει να συνεχίσουμε να είμαστε δυνατοί αν θέλουμε να κατακτήσουμε αυτό το πρωτάθλημα. Σε αντίθεση με τον ΑΠΟΕΛ, η Ανόρθωση ήταν απογοητευτική και σε κανένα σημείο του αγώνα δεν μπόρεσε να απειλήσει την εστία του Χιώτη. Δεν αντιδράσαμε όπως έπρεπε, δυστυχώς για μας. Χάσαμε έναν ντέρπι. Το πρωτάθλημα συνεχίζει, έχει νομίζω πολύ μακρύ δρόμο ακόμη. Χάσαμε ένα ντέρπι, αλλά από τώρα πρέπει να σκέφτουμε από το Παναθηναϊκός. Η νίκη σε βάρος της Ανόρθωσης θεωρείται από τη διοίκηση του ΑΠΟΕΛ ως το καλύτερο πιστήριο προς τους οπαδούς της ομάδας να επιστρέψουν μαζικά στα γήπεδα. Μίλησε η ομάδα σήμερα, άρα ελπίζω ότι τελικά θα αντιληφθούν και οι οπαδοί μας ότι αξίζει να μας υποστηρίζουν.